Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε το βίντεο που όλοι περιμένατε. Και είναι το 5 Έλληνες πατεράδες. Ναι. Και ο πρώτος Έλληνας πατέρας είναι αυτός ο πατέρας που όταν εσύ οδηγάς, ναι, και το χτυπήσει το αμάξι του, σου λέει ο πατέρας σου: γιατί το χτύπησες στο αμάξι, θα δεις σπίτι. Ναι, αυτό σου λέει. Αλλά άμα του κάνει η κόρη του, θα πει δεν πειράζει ρε κόρη μου, κάτι παλιοσίδερα είναι. Ρε φίλε, τι έκανε αυτό το παιδί πάλι να πούμε? Μπαμπά, έχει ένα μικρό ράγισμα το αμάξι. Τι έκανες? Τώρα να δεις το σπίτι. Μπαμπά, κάλεσα το αυτοκίνητο. Κόρη μου, είσαι καλά? Αυτό το αυτοκίνητο δεν πειράζει. Είναι κάτι παλιοσίδερα. Μόνο εσύ να είσαι καλά. Ωχ Θεέ μου, πάλι καλά είναι καλά η κόρη μου. Ωχ Θεέ μου. Λοιπόν, και πάμε στο δεύτερο είδος μπαμπάδων. Και στο δεύτερο είδος μπαμπάδων είναι αυτός ο μπαμπάς που όταν εσύ του ζητάς 50 ευρώ, αυτό σου λέει: τι να τα κάνεις τα 50 ευρώ, πήγαινε να πας για διάβασμα να πούμε, έχει σχολείο τη Δευτέρα, πήγαινε να πας για διάβασμα. Μπαμπά, θέλω 50 ευρώ. 50 ευρώ, τι να τα κάνεις τα 50 ευρώ, τη Δευτέρα έχει σχολείο, άντε πήγαινε διάβασε. Πάμε στο τρίτο είδος μπαμπάδων. Το τρίτο είδος μπαμπάδων είναι αυτός ο μπαμπάς που όταν εσύ παίζεις στο κινητό σου μία πίστα σε ένα παιχνίδι που είναι τέρμα δύσκολη και δεν μπορείς να την περάσεις με τίποτα, και του λες στον μπαμπά: μπαμπά, μπορείς να με βοηθήσεις να περάσω αυτή την πίστα? Και αυτός, χωρίς να μην έχει ιδέα πώς να παίξει ένα παιχνίδι, για κάποιο λόγο την νικάει. Και εσύ μένεις έτσι. Ρε φίλε, έχασα έλεος. Παιδί μου, γιατί ενευριάζεις? Μπαμπά, χάνω σε μια πίστα και δεν μπορώ να την νικήσω. Παιδί μου, δεν πειράζει, θα το παίξω εγώ. Μα ρε μπαμπά, ξέρεις εσύ να παίζεις παιχνίδι? Φέρ' το εδώ και θα δούμε άμα ξέρω να παίζω παιχνίδι. Να, ορίστε γέ μου, την έκανα την πίστα. Πάμε στο τέταρτο είδος μπαμπάδων. Το τέταρτο είδος μπαμπάδων είναι αυτός ο μπαμπάς που όταν εσύ πας σούπερ μάρκετ μαζί με τη μάνα σου και μαζί με τον μπαμπά σου και λες στη μάνα σου: μάνα, πάρουμε ένα πατατάκι σε παρακαλώ, και λέει η μάνα σου: όχι γέ μου, είναι ακριβά. Και ο μπαμπάς παίρνει τόσα πατατάκια. Μαμά, να πάρουμε αυτά τα πατατάκια σε παρακαλώ, έλα please. Όχι γέ μου, είναι ακριβά αυτά. Λοιπόν, και πάμε στο τελευταίο είδον μπαμπάδων, που είναι το πέμπτο. Και το 5 είδων μπαμπάδων είναι αυτός ο μπαμπάς που όταν η μάνα σου έφτιαξε φασολάδα και εσύ δεν θες να φας φασολάδα και θες να φας κάτι γλυκό, ο μπαμπάς σου λέει: παιδί μου, έχω μια κρυψώνα με γλυκά, αλλά μην το πεις στη μάνα σου γιατί μετά εμένα θα με κυνηγάει. Ρε φίλε, έχει φασολάδα αντί γλυκά και ήθελα να φάω ένα γλυκό ρε φίλε, έλεος. Παιδί μου, σου έχω μια κρυψώνα με γλυκά, αλλά μην το πεις στη μάνα σου γιατί μετά εμένα θα τρέχει. Και παιδιά, εγώ είμαι ο μπαμπάς, ναι είμαι ο μπαμπάς, και κάντε subscribe και like, και αυτό ήταν το βίντεο και γεια.